ήταν έτσι κάτι το οποίο έτσι φαντάστηκα, γιατί ξαφνικά μου ήρθε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Θεό, γιατί έβλεπα τον αδελφό τον Γιώργο στο στόμα του Κυρίου, είναι η κεφαλή της Εκκλησίας. Αλληλούια. Και όπως είπα, αδελφοί μου, δεν είμαστε ούτε φορτιστές, ούτε κήρυκες. Κάποια στιγμή ήμουν σε μια άλλη εκκλησία, έδωσε ο Κύριος ένα λόγο, τον είπα, δεν ήταν και τόσο έτσι, θα μπορούσαμε να πούμε, ευχάριστος. Και μετά το έφτασα, μέσα μου, το είδα, αν όμως θεωρείτε ότι δεν ήταν αυτό το Θεό, συγγνώμη, γιατί το να λέμε από τον Κύριο πραγματικά, δεν το λέγει ο Κύριος, δεν είναι κάτι απλό. Μπορεί να μην ήταν το που είπα από τον Θεό. Αυτό ξέρετε πότε θα κάνει. Όταν θα γίνει αυτός ο λόγος, τότε με τα βεβαιότητος θα μπορούμε να λέμε ούτω λάλησε ο Κύριος. Μέχρι εκείνη τη στιγμή. Εγώ προσωπικά σας εξομολογώ, δεν είναι ο λόγος, είμαι σίγουρος, 100%, δεν βάζω το κεφάλι μου ότι είπε ο Κύριος. Πιστεύω αδελφοί μου ότι αυτή η στάση, όχι, ήταν από τον Θεό. Θα ήταν ότι αυτό που είπα 1000% από τον Κύριο, από το Πνεύμα το Άγιο. Θεός. Τι είσαι τόσο συνδεδεμένος με τον ουρανό που ακούς τα πάντα και έχεις τέτοιες φανερώσεις και τα πάντα, δηλαδή ξέρεις. Να μας φυλάει όλους, να φυλάει την Εκκλησία του, να πάμε όλα σε υπάρεια, σε εγωισμούς και να λέμε ναι, ήταν από τον Θεό και να στεκόμαστε με ξεροκεφαλιά ότι αυτό ήταν και δεν ήταν τίποτα άλλο. Αν θέλει, ήταν ένας ανθρώπινος λόγος, μια ανθρώπινη σκέψη. Και να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, πιστεύω, αδελφοί μου, και να λέμε τι το λέγει ο Κύριος. Να λέμε, μην φοβόσαστε, γιατί ο Κύριος το λέγει, το λέγει, πάντως το προφητεύεται. Και αναρωτιέμαι, εσύ που είσαι τόσα χρόνια, γιατί δεν προφητεύεις. Γιατί δεν προφητεύεις. Αφού μας προτρέπει ο Λόγος του Θεού. Θέλω οι πάντες να προφητεύετε. Ο Θεός να σχολιάσει σήμερα. Ήδη πιστεύω ότι άρχισε να σχολιάσει στις καρδιές μας το Λόγο του Θεού και να συνεχίσει με τη σελίδα 366 να διαβάσουμε από το Βασιλέον Β. Και είπε ο Κύριος να σχολιάσει και να μιλήσει σε κάθε στιγμή ξεχωριστά τις ανάγκες που έχει. 7 κεφάλαιο, Ζ κεφάλαιο, 366 σελίδα, Βασιλέον Β. Είπε δε ο Ελισέ, ακούσατε το λόγο του Κυρίου. Πού το λέγει Κύριος αύριον περί την ώρα ταύτη. Εν μέτρο σεμιταλέως θέλει πολιτή για έναν σίκελο και 2 μέτρα κρυφής για ένα σίκελο εν την πύλη
Σαμαρίας και αποκριθεί προς τον άνθρωπο του Θεού, ο άρχον, επί του οποίου την χείρα εστηρίζεται ο βασιλεύς, και είπε: «Και αν ο Κύριος ήθελε κάνει παράθυρα εις τον ουρανό, αδύνατο το πράγμα τούτο να γίνει». Ο δε είπε: «Ιδού θέλεις ήδη με τους οφθαλμούς σου, δεν θέλεις όμως φάγη εξ αυτού». Ήσαν δε 4 άντρες λεπροί εν την είσοδο της πύλης και είπον ο εις προς τον άλλον: «Γιατί εμείς καθόμεθα εδώ έως σου αποθάμνομεν? Αν είπομεν να εισέλθουμεν εις την πόλη, η πείνα είναι εν την πόλη και θέλουμε να αποθάνει εκεί. Αν καθήμεθα εδώ πάλι, θέλουμε αποθάνει. Τώρα λοιπόν έλθετε και ας πέσουμε εις το στρατόπεδο των Συρίων, εάν αφήσωσι ημάς ζώντας θέλουμε ζήσει, και αν θανατώσωσι ημάς θέλουμε αποθάνει». Και σηκώθησαν ότε εσκόταζε για να εισέλθει εις το στρατόπεδο των Συρίων, και ότε ήλθον έως του άκρου του στρατοπέδου της Συρίας, ιδού δεν ήτο άνθρωπος εκεί, διότι ο Κύριος είχε κάνει να ακουστεί εν το στρατόπεδο των Συρίων πρώτος αμάξων και πρώτος ήτων, πρώτος μεγάλου στρατεύματος, και είπον προς αλλήλους: «Ιδού ο βασιλεύς του Ισραήλ εμίσθωσεν ενάντιον ημών τους βασιλείς των Χεταίων και τους βασιλείς Αιγυπτίων, για να έλθουσι επ' ημάς». Όθεν σηκωθέντες έφυγον εν τον σκότη και εγκατέλειπον τα σκηνάς αυτών και τους ύπας αυτών και τους όνους αυτών το στρατόπεδο όπως ήτο, και έφυγον για τη ζωή αυτών. Και ότε οι λεπροί ούτοι ήλθον έως του άκρου του στρατοπέδου, εισήλθον εις μίαν σκηνή και έφαγον και ήπιον, και λάμβαντες εκείθεν αργύριον και χρυσίον και η μάτια ύπαγον έκρυψαν αυτά, επέστρεψαντες δε εισήλθον εις άλλη σκηνή και έλαβον άλλα εκείθεν και πήγαν και έκρυψαν και ταύτα. Τότε είπαν προς αλλήλους: «Εμείς δεν κάνουμε καλά, και η μέρα αυτή είναι η μέρα αγαθών αγκαλιών. Και εάν εμείς σιωπούμεν και περιμένουν μέχρι του φωτός της αυγής, συμφορά της θέλει επέλθει επ' ημάς. Έλθετε λοιπόν και ας υπάγουμε να αναγγείλουμε ταύτα εις τον οίκο του βασιλέως». Ήλθον λοιπόν και βόησαν προς τους θυρουρούς της πόλεως και ανήγγειλαν προς αυτούς λέγοντες: «Ήλθαμεν εις το στρατόπεδο των Συρίων, και ιδού δεν ήτο εκεί άνθρωπος ούτε φωνή ανθρώπου, ημιήποι δεδεμένοι και όνοι δεδεμένοι και σκηνέ καθώς ευρίσκοντο». Και βόησαν οι θυρωροί και απήγγειλαν τούτο ενδόν εις τον οίκο του βασιλέως. Και σηκωθείς ο βασιλεύς τη νύχτα είπε προς τους δούλους αυτού: «Τώρα θέλω φανερώσει προς εσάς τι έκαμον οι Σύριοι εις εμάς. Εγνώρισαν ότι είμεθα πεινασμένοι και εξήλθον εκ του στρατοπέδου και εκρύφθουσι εν της αγκρής λέγοντες: όταν εξέλθουσι εκ της πόλεως θέλουμεν συλλάβει αυτούς ζώντας και εις την πόλη θέλουμεν εισέλθει». Αποκριθείς δε εις εκ των δούλων αυτού είπε: «Ας λάβουσι παρακαλώ 5 εκ των υπολοιμένων ύπων ή την εσαπομένουσι εν την πόλη, ιδού αυτή είναι καθώς άπαν το πλήθος του Ισραήλ και εναπολύθεν εν αυτή. Ιδού είναι καθώς άπαν το πλήθος των Ισραηλιτών ή την εσκατηναλώθησαν, και ας αποστείλουμεν για να είδομεν». Έλαβον λοιπόν 2 ζεύγη ύπων και επέστειλαν ο βασιλεύς ο πίσω του στρατοπέδου των Συρίων λέγον: «Υπάγετε και είδετε». Και είπεγαν ο πίσω αυτού έως του Ιορδάνου, και ιδού πάσα η οδός πλήρης ηματίων και σκευών, τα οποία οι Σύριοι είχαν ρίψει εκ της βίας αυτών. Και επιστρέψαντες οι μιλητέ ανήγγειλαν τούτο προς τον βασιλέα. Και εξήλθεν ο λαός και
κατά το λόγο του Κυρίου. Και κατέστησε ο βασιλεύς επί της πύλης τον άρχοντα, επί του οποίου την χείρα εστηρίζωτο, και κατεπάτησεν ο λαός αυτού εν την πύλη και απέθανε. Καθώς ελάλησε ο άνθρωπος του Θεού, ώστις ελάλησε, ότε ο βασιλιάς κατέβη προς αυτόν. Και καθώς ελάλησε ο άνθρωπος του Θεού προς τον βασιλιά, λέγον 2 μέτρα κρυφής για 1 σίκελο και 1 μέτρο σεμιδάλεως για 1 σίκελο, θέλουσι είστε αύριο, περί την ώρα ταύτην εν την πύλη της Σαμαρίας. Ο δε άρχον απεκρίθη προς τον άνθρωπο του Θεού και είπε, και αν τώρα ο Κύριος ήθελε κάνει παράτηρα εις τον ουρανό, αδύνατο τούτο πράγμα να γίνει. Και εκείνος είπε, ιδού θέλει ήδη τούτο με τους οφθαλμούς σου, αλλά δεν θέλει φάγει εξ αυτών. Τούτο και έγινε εις αυτόν, διότι ο λαός κατεπάτησε αυτόν εν την πύλη και απέθανε. Αμήν. Αλληλούια. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί μου, για τον Λόγο του Θεού. Γιατί ο Λόγος του Θεού με τα πάσης βεβαιότητος θα εκπληρωθεί, αδελφοί. Ό,τι είναι γραμμένο, μας βεβαιώνει ο Λόγος του Θεού, θα εκπληρωθεί. Και σήμερα διαβάζουμε την ιστορία την οποία γνωρίζουμε περισσότεροι. Μια ιστορία για ένα φοβερό γεγονός, τραγικό γεγονός. Μια ιστορία που αναφέρει για την μετά ταύτα ο Βεν-Αδάδ, βασιλεύς της Συρίας, συνέθλισε άπαν το στράτευμα αυτού και ανέβη και επιλόρπισε τη Σαμαρία. Και έγινε δε πείνα μεγάλη εν Σαμαρία. Και ξέρουμε, στη συνέχεια μας λέει ότι συναντά τον βασιλιά μία γυναίκα και του λέει, κάνε κάτι. Κάνε κάτι, γιατί δεν πάει άλλο. Και αυτός νόμιζε ότι μιλάει για πείνα, μιλάει για λοιμό. Όχι! Γιατί μου πήρε μια γυναίκα να βράσω εδώ το παιδί μου, το βράσαμε και τώρα της λέω να βράσουμε το δικό της και δεν θέλει. Μια σκέψη και λες, γιατί ο Θεός επιτρέπει τέτοιες καταστάσεις στο λαό του Θεού? Γιατί γίνονται αυτά τα πράγματα? Δεν πρέπει να ξεχνάμε, αδελφοί μου, ότι ο βασιλιάς του Ισραήλ εκείνη την περίοδο είναι ο γιος του Αχάβ και της Ιεζάβελ. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μας λέει, ο δε Ιοράμ, γιος του Αχάβ, βασίλευσε επί του Ισραήλ εν Σαμαρία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και έπραξε πονηρά ενώπιον του Κυρίου. Έπραξε πονηρά ενώπιον του Κυρίου. Και να μπορεί ο Κύριος να ξυπνήσει το λαό, να τους δείξει τη δύναμη του. Και πολλές φορές, αδελφοί μου, στη ζωή μας έχουμε πείνα. Πείνα με διάφορες έννοιες. Δυσκολίες, προβλήματα υγείας, εργασιακά, σχέσεων, οικογενειακά, εκκλησιαστικά. Και ο Θεός επιτρέπει αυτό πόσο για τις γιατί όταν έχεις έναν βασιλιά ο οποίος δεν ακολουθεί κατά γράμμα το Λόγο του Θεού, δεν δοξάζει εν πνεύματι και εν αληθεία το Λόγο του Θεού,
του λαού αυτού χάνεις την όρασή σου, χάνεις τον δρόμο τον οποίο ξεκίνησες όταν αναγεννήθηκες, όταν επικαλέστηκες το όνομα του Ιησού Χριστού. Και πώς περπατάς? Αλλά κάνω ό,τι θέλω. Ό,τι θέλω κάνω. Μου κάνει εντύπωση γιατί βλέπεις στη σημερινή εποχή που ζούμε, αδελφοί μου, πώς ο λαός του Θεού, το βλέπουμε, εμείς δηλαδή είναι τους γάμους. Τι βλέπεις τους γάμους? Δεν λέει. Τι να σας πω. Δεν θέλω να λέω γιατί θα σκανδαλίζει, μπορεί να σκανδαλίζει κάτι, αλλά και βλέπεις όμορφα κορίτσια, όμορφες αδελφές, μαμένες. Βλέπεις οικογένειες να υπηρετούν το Θεό, αυτές κάνουν ό,τι νομίζεις, ό,τι μπορείς να φανταστείς, γιατί έτσι έχω σκεφτεί, γιατί έτσι εγώ πλησιάζω τον Θεό, γιατί έτσι εγώ έχω τον Θεό στη ζωή μου. Έτσι είναι οι αδελφοί μου. Ή θέλεις να περπατάς ακριβώς κατά τον Λόγο του Θεού? Ξέρετε τι? Και όλοι αυτοί, οι οποίοι είναι έτσι, θα μπορούσαμε να πούμε αυστηροί, οι οποίοι είναι αυτοί που κηρύττουν τον Λόγο του Θεού ακριβώς, θεωρούν ότι αυτοί οι άνθρωποι, αυτές οι εκκλησίες που ζουν με τον Θεό είναι πολύ έτσι, είναι όπως τα άλογα, πώς το λένε αυτά. Αλλά το θέμα, αδελφοί μου, ποιο είναι? Να είμαστε με τον Κύριο, να είμαστε σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού και να απολαμβάνουμε την παρουσία του Θεού καθημερινά και να προφητεύουν πάντες, ή να ζούμε είναι αυτή που επέτρεψε ο Ιεροβάμ. Γι' αυτός το έκανε. Αυτός το έκανε. Και έρχεται ο Λόγος του Θεού να λέει περίεργα πράγματα, όχι λογικά πράγματα. Ότι αύριο την ίδια ώρα θα αλλάξουν τα πάντα. Και σε εμάς, αδελφοί μου, μας μιλάει ο Λόγος του Θεού συνεχώς. Τι μας λέει? Μας λέει ότι έρχεται συνεχόμενο. Ποιος σε εισαγωγικά ενθουσιάζεται αυτά τα λόγια και λέει αμήν, Κύριε? Αποκρίνθηκαμε. Και ο Λόγος του Θεού κηρύττει ότι θα δούμε θαυμάσια. Θα έρθει ο Κύριος, θα παραλάβει την εκκλησία Του, ότι ο Κύριος έρχεται ταχαίως. Βγαίνουμε σαν να μας είπανε ότι αύριο θα ξυπνήσεις στις 8 η ώρα στη δουλειά. Και εδώ ο άνθρωπος του Θεού λέει σε μία κατάσταση φρικτή
2 μέτρα κριτής για ένα σίκυλο εν την πύλη της Σαμαρίας. Τι λες τώρα? Ποιος το είπε αυτό? Από πού το έμαθες? Πού το έμαθες εσύ? Ακούς, αδελφέ μου, από πού το ξέρεις? Ξέρει άνθρωπος του Θεού. Δεν είναι τυχαίος άνθρωπος. Δεν είναι ανθρωπάκος. Προσέχεις τα λόγια των ανθρώπων του Θεού. Δεν θα καταλάβεις ποιος είναι ο άνθρωπος. Αυτός που κοιτάει. Κοιτάζει. Που είναι, συγγνώμη την έκφραση, με συγχωρείτε ο Θεός, είναι τρελός για τον ένα λόγο. Που δεν μπορεί χωρίς το λόγο του Θεού. Όλη η ζωή του είναι λόγος του Θεού. Δεν κάνει κάτι που δεν είναι σύμφωνα με τον λόγο του Θεού. Και ψάχνει, και ψάχνει. Δεν μένει στα ίδια και στα ίδια. Ψάχνει γιατί είναι ο λόγος του Θεού. Δεν είναι στάσιμος, αδελφοί. Είναι ζωντανός. Και θέλει να μας φανερώνει τις αλήθειες. Γιατί ξέρετε τι, μόνο με την αλήθεια θα μπορούμε να φτάσουμε μέχρι στο Θεό. Όταν εγώ έφυγα από την εκκλησία που πήγαινα 2 χρόνια, μόνο ο λόγος του Θεού έχει τη δύναμη να σε σώσει, αδελφέ μου. Αλληλούια. Μόνο έχει τη δύναμη, κανένας άλλος. Όλοι οι άλλοι είναι άνθρωποι. Όμως, εμείς πρέπει να είμαστε ποιους ανθρώπους έχουμε σαν πρότυπο. Ποιους ανθρώπους, ευχαριστούμε τον Θεό, θεωρούμε ότι είναι άνθρωποι του Θεού. Γιατί ξέρετε τι, στις έσχετες ημέρες θα έρθουν παίκτες, αυτοί που καρκαλίζουν τα αυτιά. Εντάξει, παιδί μου, δεν πειράζει. Δεν πειράζει το ένα, δεν πειράζει το άλλο. Δεν πειράζει το ένα, δεν πειράζει το άλλο. Μετά από 10 χρόνια θα είμαι εδώ στην εκκλησία. Να μην λέω 10 χρόνια, μετά από 5 χρόνια θα είμαι εδώ. Ή θα είμαι, δεν πειράζει, και θα έχω τη γυναίκα μου δίπλα, βαμμένη, με μήνυ, παντελόνια. Δεν πειράζει. Ποιους ανθρώπους του Θεού πατούμε? Αδελφέ, είσαι πολύ συντηρητικός. Δεν είμαι συντηρητικός. Ξέρετε τι, δεν με νοιάζει τίποτα. Τίποτα δεν με νοιάζει. Με νοιάζει να ακούω τον Λόγο του Θεού όπως είναι. Όπως είναι. Το εκτελείς. Αλλά όταν τον ακούω, αδελφοί, και μετά ακούω ότι ο Θεός με αγαπάει, ότι ο Θεός κάνει έργο, ότι ο Θεός κάνει χάρη, και μου λέει, δεν πειράζει, αδελφέ, προχώρα την επόμενη φορά. Θέλω πάρα πολύ να επιγραμμιστώ στο λόγο σου, αλληλούια. Δεν μπορώ, αλλά δόξα στο Θεό, ξέρω ότι εσύ θα κάνεις χάρη στη ζωή μου, και μέλη, και τα παιδιά μου, και τη γυναίκα μου, και την εκκλησία στην οποία ανήκω, αλληλούια. Ευχαριστούμε. Η ψυχή μας, αδελφοί μου, βρίσκεται πάντοτε σε κίνδυνο. Μην παίζεις ότι σπείρει ο άνθρωπος, αυτό θα ενθερήσει. Αυτός ο βασιλιάς εδώ, ο Βάκας, έπαιζε, είχε δίπλα τον Ελισέ, έναν δούλο του Θεού, έναν άνθρωπο του Θεού που είχε επικοινωνία με τον Θεό, μαζί του. Έβαλε μαζί με τον Θεό. Είχε καλό τέλος. Όπως ο παπάς του Ασάφ και η μαμά του Ιζάβελ, έτσι πήγε. Παρόλο που
γίνει αυτό που λες τώρα? Και αν ο Κύριος ήθελε κάνει παράθυρα εις το ουρανό, η δύνατο το πράγμα τούτο να γίνει. Και μιλάμε για ανθρώπους του Θεού. Και ο Άρχον και ο Βασιλιάς, πιστοί άνθρωποι. Πιστοί άνθρωποι. Από τι, δεν ξέρω. Από τα γαλόνια. Μωρήθηκαν από την γνώση. Μωρήθηκαν από τις απόψεις που έχουν χτίσει σε όλη τους τη ζωή, σε όλη τους την πορεία. 12 χρόνια βασίλευσε, μας λέει ο Λόγος του Θεού. 12 χρόνια δεν είναι λίγα. 12 χρόνια ξέρεις τι περήφανο μπορείς να γίνεις. Και μάλιστα με την εξουσία αυτή λένε όταν δίνεις τον άνθρωπο εξουσία, τότε τον χωρείς. Πού φαίνεται πια αυτή, όταν του δοθεί κάποιοι που δεν ήταν ποτέ τίποτα και ξαφνικά φτάνουν σε μια θέση έτσι επίσημη. Είναι άνθρωποι χωρίς έλεος, χωρίς πλάχνα. Θα μπορούσαμε να πούμε λέει ότι ιδού θέλεις ειδή με τους οφθαλμούς σου, δεν θέλεις όμως φάγει. Πιστεύουμε αγαπητοί μου ότι αυτά που ακούμε στο λόγο εδώ στον Άμβονα δεν είναι άνθρωπος. Και αλίμονος τους ανθρώπους να κρίνουν. Θα δούμε με τα μάτια μας την αρπαγή. Θα δούμε με τα μάτια μας όλο αυτό το σχέδιο που θα εξελιχθεί επάνω στη γη μέχρι την αρπαγή. Θα είμαστε όπως οι μωρές παθαίνες που χτυπάνε αυτό. Θα λέμε άνοιξε μας Κύριε, άνοιξε μας. Γιατί εγώ νόμιζα, τι την νόμιζα. Γιατί εγώ δεν το έλεγα έτσι με πίκρα και με κακία, αλλά το έλεγα γιατί πια δεν μπορούσαμε πια. Από τότε που ήρθαμε στην Εκκλησία με την ίδια ένταση του λόγου, δεν ακούμε κάτι άλλο. Εγώ προσωπικά ό,τι άκουγα πριν 20 χρόνια, ξέρω εγώ πόσο, 2000-2002, ακούω και τώρα. Και περί τα Χριστούγεννα, και περί τα Βαβυλώνια, και περί όλα αυτά που ακούω. Και περί της συνέχεια, τα ίδια πράγματα, εγώ δεν ακούω κάτι διαφορετικό. Καταφέρναμε να είμαστε τώρα στα φρανή αυτά και να μιλάμε δόξα αλληλούια. Γιατί ο άνθρωπος χρειάζεται το καθαρό. Τώρα τελευταία ανέβηκε ένας μικρός νέος
τα ασθενή του κόσμου εξέλεξε ο Θεός, για να κατασχύνει τα ισχυρά. Και τα αγενή του κόσμου και τα εξουθενημένα εξέλεξε ο Θεός. Τα μη όντα, για να καταργήσει τα όντα. Να μην καυχηθεί ουδεμία σάρξ ενώπιον αυτού. Γι' αυτό πήρε τους δύο λεπρούς. Γι' αυτό τους χρησιμοποίησε, αδελφοί. Το έχετε σκεφτεί? Δεν τους χρησιμοποίησε. Δεν ήθελα να τους δεν πάω δίπλα σε έναν, να μην τώρα ονομάσω, αλλά αυτούς έπιασε ο Θεός μας. Ο Θεός έκανε τη νύχτα έναν θόρυβο μεγάλο, ώστε όλοι οι Σύριοι φοβήθηκαν και εξαφανίστηκαν. Στην εξουσία των Ισραηλινών. Και τώρα άντε να τους πεις ότι ελάτε, γιατί εδώ υπάρχει τροφή, εδώ υπάρχουν πλούτοι, ελάτε. Να μην πεθάνετε, είναι νύχτα. Ποιος να πάει, πότε θα πάει, προλάβουμε, δεν προλαβαίνουμε. Θα χορτάσουμε εμείς οι λεπροί. Πρέπει να πούμε και στους άλλους, στην πόλη Σαμαρίας, γιατί εκεί πεθαίνουν. Και λέει ο Λόγος του Θεού, η μέρα, εμείς δεν κάνουμε καλά. Η μέρα αυτή είναι η μέρα αγαθών αγαθιών.
περήφανος θα γίνεις, είτε σκανδαλισμένος θα γίνεις, είτε άνθρωπος απελπισμένος, γεμάτος από θλίψη. Ξέρετε, η θλίψη είναι κηρυκτή. Δεν επιτρέπεται ο χριστιανός να έχει. Είτε θλίψη, είτε σκανδαλισμένος, είτε περήφανος, είτε εγωιστής,